Listo. Έτσι είναι σε κατάσταση. Έβγαλα την πρώτη να συνθέσεις και καιρό και μετά. Και τους ζεις να πάτε όλα. Τι είπατε τώρα, δεν ξέρω το παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς θα είμαι έτσι. Μέσα στην περιοχή προσπαθεί να το φορτώσει τον Καρδαλούπα. Καρδαλούπα στην πρώτη κεφαλιά. Ο Κωστής ο Ιωάννης δεν θα καταφέρει. Πολυζωίδης η μπάλα μέσα στην περιοχή. Στον Ιωάννου. Ο Ιωάννου προσπαθεί να γυρίσει. Σούτ από τον Κέβιν. Βρίσκει μπλοκ και κόρνερ. Πολύ καλή στιγμή. Πολύ καλή στιγμή. Μπάλα. Ο συλλόγος ποδοσφαιριστής της ομάδας του Αστέρα προσπαθεί να βγει μέσα από την μακρινή. Τόσο και ο Κωστής ο Ιωάννου που είναι καλός κεφάλαιο ποδοσφαιριστής. Εκτελείται. Καρδαλούπας πηδάει, δεν θα βρει την μπάλα μόνος του στο ύψος της μικρής περιοχής. Αποστολίδης θα προσπαθήσει να βρει το Λαγό. Ο Λαγός μπαίνει μέσα στην περιοχή. Είναι πολύ καλή παλιά. Λαγός γυρίζει δεύτερο δοκάρι. Τεράστια ευκαιρία. Ευτυχώς χάθηκε. Μόνος του με και να περιγράψουμε. Κέβιν εκτελείται. Ιωάννου θα πάρει, όχι δεν θα πάρει. Πολυζωίδης, για να δούμε. Πολυζωίδης σου την μπάλα κάπου θα κοτάρει. Ιωάννου. Τεράστια ευκαιρία. Μπλοκάρει ο Ιαπίκος. Λαγός μπαίνει μέσα στην περιοχή. Λαγός πλασάρει ο Αλεξανδρής. Τρομερή προσπάθεια. Τρομερή προσπάθεια ο Αλεξανδρής. Λαγός, πολύ ωραία προσπάθεια. Βγαίνει στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Αποστολίδης μπορεί να σουτάρει. Κλείνεται, κόβεται. Η μπάλα όμως παραμένει μες στην περιοχή. Ένα σουτ δυνατό, καλό, μπράβο. Από το τζάμ. Μέσα στον Όμηρο και στον Αστέρα το Πούζι. Προσπαθεί να το φορτίσει το Καρδαλούπα έξω από την περιοχή. Το Πούζι μένει. Πλασάρει. Out, μεγάλη στιγμή, μόνος του. Τι έχασε το Πούζι. Θα πατεί η μπάλα. Αποστολίδης. Είδε ότι ο Λαγός ήταν offside όμως που περνάει τώρα την μπάλα. Ο Λαγός μένει μέσα στην περιοχή μόνος του. Ο Λαγός σουτάρει Αλεξανδρής. Αποκρούει. Ο Λαγός ξανά. Δεύτερο σουτ. Ευλοκάρει από τον Γεωργίου. Τεράστια δεύτερη απόκρουση. Πολύ μεγάλη από τον Αλεξανδρή. Σε τέταρτο με τον Λαγό. Η μπάλα όμως δεν έχει απομακρυνθεί. Παπαγεωργίου τώρα. Φόβια απομακρύνει. Ανάσες για την τέταρτο. Έκοψε τον Λαγό. Λαγός όμως απ' έξω από την περιοχή. Σουτ του Λαγού. Αλεξανδρής. Απέκρουσε στα δεξιά του γωνιά. Πολύ καλός ο Αλεξανδρής. Άλλη μια επέμβαση. Τσάμις από δεξιά. Ενώ υπάρχει πίεση τα τελευταία 2-3 λεπτά από τους γηπεδούχους. Καρδαλούπας προσπαθεί. Τον Πούζι. Προσπαθεί να κρατήσει μπάλα και να βγάλει τον Αστέρα στην αντεπίθεση. Πολυζωίδης κρατάει την μπάλα. Κέβιν. Θα χαθεί η μπάλα. Ήταν καλή στιγμή εδώ για τον Αστέρα να κρατήσει λίγο ο Πανόπουλο, ο οποίος είναι ένας ένας με τον Μαυροφρίδη. Βγαίνει έξω από την περιοχή, κάνει μια σέντα, δεύτερο δοκάρι Κούσουλας. Κούσουλας μπαίνει μέσα στην περιοχή, Κούσουλας. Ιωάννου, πολύ ωραία, προβολή κόρνερ. Αρκετοί ποδοσφαιριστές, όλοι σχεδόν οι ποδοσφαιριστές του Ομήρου μέσα στην περιοχή. Καλύβας εκτελεί πρώτο δοκάρι, Αλεξανδρής δεν θα βγει η μπάλα, κόντρα, Κακογιάννη, δοκάρι και out η μπάλα. Θέσεις από δεξιά των γηπεδούχων, Λαγός, κλείνεται από τον το Πούση, θα χάσει την μπάλα όμως καταλήγει ξανά σε παίκτη του Κούσουλα, σουτ! Και βγαίνουν προϋποθέσεις αντεπίθεσης. Το Πούση. Τσάμις θα προσέξει την μπάλα, Βαλιά για τον Λαγό. Λαγός μπαίνει, θα μπει στην περιοχή, κλείνει ο Μαυροφρίδης. Λαγός θα σουτάρει ο Μαυροφρίδης, πεσμένο, σουτούν χέρι. Δεν νομίζω ότι και Πολυζωίδης, για να δούμε. Από το απομάκρυση Ιωάννου, Πολυζωίδης. Καρδαλούπας. Πολυζωίδης, δεν είναι offside.
Σέντρα του Τόλι, δεύτερο δοκάρι. Για τον Καλύβα, Καλύβας για τον Κέβιν. Σέντρα, δεν είναι καλή. Απομακρύνει μια αμυντική Πολυζωίδης, Τσάμις. Θα μπει μπροστά, θα κλέψει την μπάλα. Θα κάνει φάουλο πολύ. Ένα πρόβλημα. Πολύ καλές, ένα πολύ καλός αγωνιστικός χώρος του πλαστικό μένει το χορτάρι, αλλά σε άριστη κατάσταση. Ναι, αλλά είναι σε άριστη κατάσταση. Και όπως είπαμε, αυτή τη στιγμή βρίσκονται γύρω στα 800 και πλέον. Διανομός Λαγό έξω από την περιοχή. Λαγός, κόντρα, Αλεξανδρής! Από κρούι, κόρνερ. Από αριστερά με τον Αποστολίδη. Αποστολίδης. Δεύτερο δοκάρι. Λαγός, ανάποδο. Η μπάλα δεν θα την πει καλά ο Λαγός. Από το σημείο του πέναλτι επιχείρησε. Οι ασφαλιστές του να τα ξέρουν το ίδιο καλά, αλλά είναι πλέον εδώ όμως στη φάση. Φτάσαμε στο τελευταίο δεκάλεπτο, σέντρα. Λαγός, δίπλα από το δοκάρι, η κεφαλιά του Λαγού. Και παίζει κάτι μαζί για τον Λαγό. Λαγός μέσα στην περιοχή, κερδίζει μία-δύο κόντρες. Λαγός, μπαίνει τελευταία στιγμή ο Βλαντιμίρ. Θα κόψει την μπάλα από τα πόδια του Λαγού. Πολύ καλή προσπάθεια εδώ από την δική μέσο της ομάδας του Αστέρα. Καρβαλούπας προσπαθεί να βγάλει για τον Βελί και τον Πολυζωίδη μια κάτι πάσα. Δεν θα υπάρχει πρόβλημα από τον Βελί της ομάδας του Ιαππίκου. Και μια φορά και κάνουν και σε ένταση εύκολη σέντρες για την Αστέρα και αυτό το εξυπηρετεί βέβαια τους φιλοξενούμενους. Αυτό που είναι φωνάζει ο Θεοδοσίου, να μην σας περιμένει να γεμίζετε αυτό, αλλά έχει απλωθεί πολύ στον άξονα ο Αστέρας. Για να δούμε τη φάση. Έλα ρε ουλολές, αλλά... Πολύ ωραία πάλι εδώ ο Βλαντιμίρ θα βγει μπροστά, θα κόψει. Από δεξιά όμως ξανά προσπαθεί να μπει μέσα στην περιοχή. Ένα σουτ δυνατό, Αλεξανδρής απέκτησε. Πολύ καλή επέμβαση από μπροστά τον Αλεξανδρή. Στο 4ο λεπτό. Το 0-0 παραμένει. Για να δούμε κόρνερ. Καλή στιγμή. Να δούμε όμως την εκτέλεση. Ενώ είμαστε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά. Out από τον Αλεξόπουλο. Προσπαθεί να κάνει ένα καινούργιο γέμισμα. Γέμισμα μέσα στην περιοχή. Η μπάλα θα κοντράρει. Σεραφίγκος. Προσπαθεί να μπει μέσα στην περιοχή. Ο Ιωάννου τελευταία στιγμή θα βάλει το πόδι του. Υπάρχει ανατοπής. Όχι, ευτυχώς θεωρεί ότι